Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Συνεχίζουμε την ώρα της κάλπης σήμερα εδώ στην τηλεόραση του West. Και βέβαια λίγα 24 ώρα μας μένουν για τις εκλογές της Κυριακής. Πέρασε πολύ γρήγορα αυτή η προεκλογική περίοδος, μικρή μεν, αλλά πολύ συμπυκνωμένη και με πάρα πολλές πολιτικές ειδήσεις. Και σήμερα έχουμε τη τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο του West τον υποψήφιο βουλευτή της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης με τη Νέα Δημοκρατία, τον Στάθη Κωνσταντινίδη, έναν νέο άνθρωπο, έναν άνθρωπο που με πολύ πλούσιο βιογραφικό και βέβαια θα προσπαθήσουμε έτσι να εκμεύσουμε κάποια πράγματα από την πολιτική του φιλοσοφία, από τις θέσεις του για την Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης. Και θέλω να ξεκινήσω, Στάθη, καλησπέρα καταρχήν. Καλησπέρα Μιχάλη, καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Θέλω να ξεκινήσω με ένα πράγμα που λείπει από τους ανθρώπους Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης και γενικότερα από τους Έλληνες. Είσαι αισιόδοξος, Στάθη Κωνσταντινίδη, για την πορεία της χώρας? Μπορούμε να πετύχουμε περισσότερα πράγματα και καλύτερα πράγματα στο μέλλον? Μιχάλη μου, κοίταξε να δεις, ας είμαστε ειλικρινείς. Ο κόσμος βίωσε πολύ δύσκολες καταστάσεις όλο αυτό το διάστημα και λογικό είναι η αισιοδοξία του να έχει υποχωρήσει. Θα έλεγα ότι σε μερικές περιπτώσεις τα επώδυνα μέτρα που εφαρμόστηκαν, κάποιες φορές άδικα μέτρα, έφεραν πίκρα, έφεραν απογοήτευση στον κόσμο. Από εκεί πέρα, μετά τις εκλογές, ξημερώνει μια νέα ημέρα. Υπάρχει ελπίδα, υπάρχει αισιοδοξία, διότι παράλληλα με αυτά τα δύσκολα, τα επώδυνα μέτρα που εφαρμόστηκαν, επιτεύχθηκαν και πολύ σημαντικοί στόχοι. Επιτεύχθηκαν στόχοι δημοσιονομικής εξυγίανσης των οικονομικών της χώρας, επιτεύχθηκε η ανάκτηση της αξιοπρέπειας της Ελλάδας με τους συνομιλητές της, επιτεύχθηκε η αξιοπιστία αυτής της χώρας στη διεθνή κοινότητα. Αυτά είναι πολύ σημαντικά και σχεδόν προαπαιτούμενα για την αποκατάσταση των προβλημάτων, για την επίτευξη όλων των στόχων. Πράγματι είναι η πρώτη χρονιά, η πρώτη φορά, μετά από πολλά χρόνια, μετά από δεκαετίες, όπου η Ελλάδα πέτυχε τον ισοσκελισμένο προϋπολογισμό, ένα γεγονός που της επιτρέπει να ατενίζει με αισιοδοξία το μέλλον. Μάλιστα. Και βέβαια υπάρχουν πολλά προβλήματα που ταλανίζουν τους πολίτες, όμως ο κόσμος αυτό που διαπιστώνει συνομιλώντας καθημερινά μαζί του, ότι θέλουμε να δώσουμε μια αισιόδοξη νότα. Θέλουμε να δούμε κάτι το οποίο θα μας πει ότι υπάρχει το μέλλον και ελπίζουμε στο μέλλον. Μιχάλη, η ύφεση τελείωσε. Τα χρόνια της ύφεσης πέρασαν. Περνάμε σε ανάπτυξη. Μικρή μεν, αλλά ανάπτυξη. Με σταθερά βήματα. Άρα, με σταθερά βήματα, έτσι ακριβώς. Χωρίς ελλείμματα, χωρίς πισωγυρίσματα. Πάμε μπροστά. Έχουν γίνει σημαντικές τομές, αλλαγές, μεταρρυθμίσεις σε πολλούς τομείς της οικονομίας, της κοινωνίας, της λειτουργίας του κράτους. Και αυτό δημιουργεί τις συνθήκες, τις προϋποθέσεις για να οικοδομηθεί ένα νέο μοντέλο για τη χώρα. Για πρώτη φορά μετά τη μεταπολίτευση. Για σένα, τι σημαίνει ποιος είναι ο ιδανικός βουλευτής, δηλαδή ποιος μπορεί να εκπροσωπήσει καλύτερα τα συμφέροντα του τόπου μας στο Κοινοβούλιο? Θέλω λίγο να μου περιγράψεις τον άνθρωπο που μπορεί να δώσει έτσι τον καλύτερο του εαυτό. Εγώ θα σου πω όχι τη δική μου άποψη, θα σου μεταφέρω την άποψη του κόσμου με τον οποίο συνομιλώ. Ο κόσμος κουράστηκε από τις φωνές, τις αντιδικίες, οι οποίες τελικά τον έπληξαν, τον κούρασαν. Δεν έχει να περιμένει κάτι από αυτό. Αυτό που περιμένει ο κόσμος σήμερα είναι συνεργασία, συνεννόηση, ομοθυμία. Να καθίσουμε και να δουλέψουμε, να δούμε, να ιεραρχήσουμε τα προβλήματα, να προτείνουμε λύσεις οι οποίες θα του δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις για μια καλύτερη ημέρα. Κουράστηκε από τις παραφωνίες, κουράστηκε από τις αντιδικίες. Θέλει ήπιο τόνο, θέλει λογική, θέλει προτάσεις συγκεκριμένες. Πού πρέπει να επικεντρωθούμε ως κοινωνία γενικότερα, και να πριν περάσουμε στα τοπικά ζητήματα, ως κοινωνία, πού θα πρέπει να επικεντρωθούμε ώστε να λύσουμε τα βασικά προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας? Το ζήτημα ούτως ή άλλως για όλη τη χώρα, κατά επέκταση και για την περιοχή μας, είναι η ανάπτυξη. Η ανάπτυξη η οποία θα δημιουργήσει νέες θέσεις εργασίας. Έτσι, στην περιοχή μας το έχουμε βιώσει μέσα στο πετσί μας, σκληρά, το εύρος, το μεγάλο της ανεργίας, το πρόβλημα της ανεργίας, και αυτό είναι το πρώτο που μας λέει ο κόσμος στον οποίο απευθυνόμαστε. Θέλουμε δουλειά. Θέλουμε λοιπόν ανάπτυξη. Από εκεί και πέρα, στα επιμέρους ζητήματα, διότι όλα αυτά θα πρέπει να συναθρήσουν κατά το ποσοστό τους, κατά το μερίδιό τους, τις δυνάμεις εκείνες, τις δυνατότητες εκείνες οι οποίες θα δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις της ανάπτυξης, νομίζω ότι θα τα διακρίνω σε δύο τομείς. Ο ένας είναι ο κοινωνικός. Έτσι. Τα προτάγματα ποια πρέπει να είναι για την περιοχή. Το ζήτημα της υγείας.
Το εισπράττουμε συνέχεια από τον κόσμο. Σε συνθήκες κρίσης, ο κόσμος έχει ανάγκη από ένα αποκούμπι. Θέλει να έχει τις ελάχιστες, καλές, θα έλεγα εγώ, υπηρεσίες υγείας στην περιοχή. Άρα, αυτό που πρέπει να προτάξουμε είναι να στελεχωθούν καλά τα 2 μας νοσοκομεία. Και βέβαια και τα περιφερειακά κέντρα υγείας που υπάρχουν στην περιοχή μας. Το δεύτερο που πρέπει να δούμε είναι η παροχή των εγγυήσεων εκείνων για τα κοινωνικά στρώματα που υποφέρουν περισσότερο από την κρίση. Η κοινωνική αλληλεγγύη, στον τομέα της κοινωνικής αλληλεγγύης δηλαδή. Να δοθούν από το πλεόνασμα που προκέπτει από την επίτευξη των δημοσιονομικών στόχων, από την ίδια την ανάπτυξη δηλαδή, να δοθεί στα χαμηλότερα κοινωνικά στρώματα που πραγματικά υποφέρουν. Για σένα η λέξη Αυτό διεκδίκηση... είναι ο κανόνας αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή είναι ο κανόνας. Σε ό,τι αφορά το οικονομικό περιβάλλον της περιοχής, επαναλαμβάνω ότι το πρόταγμα είναι η μείωση της ανεργίας, η δημιουργία θέσεων εργασίας και αυτό μπορεί να επιτευχθεί με την κινητροδότηση των αναπτυξιακών προϋποθέσεων της περιοχής, των αναπτυξιακών δυνατοτήτων της περιοχής. Δηλαδή, μείωση της ανεργίας, αξιοποίηση των ευρωπαϊκών κονδυλίων, δημιουργία δορυφορικών επιχειρήσεων γύρω από τη ΔΕΗ, τον τομέα της κτηνοτροφίας και της αγροτικής ανάπτυξης, τον οποίο θα πρέπει να διαφυλάξουμε ως κόριο οφθαλμού. Υπήρξαν προβλήματα, υπήρξαν σημαντικά προβλήματα, τα είδαμε και πρόσφατα με την εξισωτική αποζημίωση. Όλα αυτά πρέπει να αντιμετωπιστούν. Ο πρωτογενής τομέας είναι ένας πυλώνας ανάπτυξης για την περιοχή. Από εκεί πέρα, το εμπόριό μας, να το προβάλλουμε οργανωμένα, εντός και εκτός Ελλάδας. Η γούνα μας, άλλος βασικός παράγοντας ανάπτυξης, κυρίως για την περιοχή του Βοήου. Να άρουμε όλες τις δυσλειτουργίες που έχουν παρουσιαστεί όλο αυτό το διάστημα στην επιχειρηματική δραστηριότητα της γούνας και βεβαίως σε ειδικότερα ζητήματα στην αλληλεία, στους αλληλείς της περιοχής των Σερβίων, όπου και εκεί συναντώνται προβλήματα, και να ενισχύσουμε τον τομέα της μεταποίησης. Όλα αυτά μπορούν να γίνουν μόνο αν υπάρξουν φορολογικές ελαφρύνσεις, μόνο αν υπάρξουν επιχειρηματικά κίνητρα. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Αυτά λοιπόν θα πρέπει να διεκδικήσουμε. Εγώ οφείλω την επόμενη μέρα να εργαστώ με όλους τους παράγοντες, την τοπική αυτοδιοίκηση, τους συλλόγους, να δούμε τα προβλήματα και να τα διεκδικήσουμε. Να διεκδικήσουμε μία λύση, μία αειφόρο ανάπτυξη για την περιοχή. Είσαι ένας καταξιωμένος νομικός, σταθή πάνω στο επάγγελμά σου άριστος. Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Είμαι ένας δικηγόρος και μου δίνεις την ευκαιρία να μιλήσω και για αυτό το ζήτημα. Οι συνάδελφοί μου έχουν αντιμετωπίσει πάρα πολλά προβλήματα με τις μεταρρυθμίσεις της συνεχής της νομοθεσίας, με τις φορολογικές επιβαρύνσεις, όπως όλοι οι ελεύθεροι επαγγελματίες, και είμαι ένας από αυτούς. Είμαι ένας δικηγόρος που ασκώ μάχη με δικηγορία. Η Βουλή και το κοινοβουλευτικό έργο σου να είναι, χρειάζονται όμως και νομικές γνώσεις, αρκετές νομικές γνώσεις για να ανταποκριθεί ένας βουλευτής. Νομίζω ότι αυτό δίνει ένα πλεονέκτημα σε έναν νομικό. Σίγουρα. Εσύ που έχεις μελετήσει την πλειοψηφία των προβλημάτων της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης, μπορούμε νομικά να σταθούμε, παραδείγματος χάρη, στο θέμα των μετεγκαταστάσεων, στο θέμα των απολωτριώσεων, σε άλλα ζητήματα που έχουν να κάνουν με κυρίως νομικό υπόβαθρο σε αυτές τις περιπτώσεις. Τι γνώμη έχεις για αυτό το πράγμα? Μπορούμε να διεκδικήσουμε? Ασφαλώς και μπορούμε να διεκδικήσουμε. Ικανότατοι συνάδελφοι το κάνουν ήδη αυτό στην περίπτωση, και μου δίνει στη σκητάλη να το αναφέρω, στην περίπτωση της επιδίκασης χαμηλών αποζημιώσεων στην Μαυροπηγή, λοιπόν, η οποία κινδυνεύει να αποτελέσει ένα προηγούμενο για την περιοχή, και αυτή τη στιγμή ήδη έχει δρομολογηθεί η διαδικασία της δικαστικής αποκατάστασης, δια της δικαστικής οδού μάλλον, της αποκατάστασης αυτού του προβλήματος. Και βέβαια τα ζητήματα των μετεγκαταστάσεων, όπου οργανωμένα γραφεία και νομικοί σύμβουλοι της τοπικής αυτοδιοίκησης αλλά και των ιδίων των πολιτών διεκδικούν την δίκαιη αποκατάσταση αυτών των ανθρώπων, οι οποίοι αναμφίβολα έχουν πληγεί από την διαδικασία απαλωτριώσεων και μετεγκαταστάσεων. Πριν σου ανέφερα τη λέξη διεκδίκηση.
Η λέξη σύγκρουση για τον Στάθη Κωνσταντίνη τι σημαίνει? Νομίζω ότι είναι μια παράμετρος της διεκδίκησης. Εκεί που βλέπεις ότι δεν μπορείς να πείσεις, εκεί πρέπει να συγκρουστείς. Το πρώτο βήμα είναι να πείσεις. Με επιχειρηματολογία. Με πιστικά και τεκμηριωμένα, με πιστικές και τεκμηριωμένες θέσεις. Εάν δεν μπορείς να πείσεις, εάν συναντάς μη ευδίκο άουτα, πρέπει να διεκδικήσεις. Και μετά έρχεται βεβαίως και η σύγκρουση σε πολλές περιπτώσεις. Ασφαλώς. Δηλαδή δεν θα. Κοίταξε, δεν σταματάει πουθενά να συγκρουστείς δηλαδή με μια κυβέρνηση. Να σου πω λίγο κάτι, Μιχάλη μου. Αυτό που λέγεται καμιά φορά να χτυπήσει το χέρι στο τραπέζι ή να χτυπήσει το χέρι στο γραφείο του Υπουργού κτλ. Αυτό πρέπει να είναι το τελευταίο στάδιο μιας τέτοιας διαδικασίας. Έτσι. Θα πρέπει να έχουμε δημιουργήσει την υποδομή εκείνη για να φτάσουμε να χτυπήσουμε το χέρι στο τραπέζι όταν πλέον συναντούμε παράλογες αρνήσεις. Στα δίκαια αιτήματα. Μάλιστα. Να πάμε λίγο και στο κομμάτι της ΔΕΗ, που έχει απασχολήσει έντονα τον τελευταίο καιρό στη Δυτική Μακεδονία. Θέλω να μου πεις, έτσι, να στοιχειολογήσεις κάποια από τα ζητήματα που θέλεις να επικεντρωθείς κατά την κοινοβουλευτική σου θητεία και πώς θα ήθελες να δεις τη ΔΕΗ στην περιοχή της Κοζάνης. Δυνατή, ανταγωνιστική, μια ΔΕΗ, δηλαδή, μια υβριδικής μορφής επιχείρηση. Δηλαδή, πώς θα ήθελες να τη δεις την επιχείρηση μελλοντικά, ποιο είναι το όραμά σου για αυτή την επιχείρηση? Αυτό είναι αυτονόητο που λες, ότι όλοι θέλουμε να δούμε μια ισχυρή ΔΕΗ στα επόμενα χρόνια. Θέλουμε μια ανταγωνιστική ΔΕΗ με παροχή ηλεκτρικού ρεύματος στο χαμηλότερο δυνατό τιμολόγιο, ασφαλώς όμως χωρίς να δημιουργεί ελλείμματα στην ίδια την επιχείρηση. Υπάρχουν δυνατότητες για βελτιώσεις της λειτουργίας της ΔΕΗ. Έχω ήδη συνομιλήσει όλο το προηγούμενο διάστημα και με συνδικαλιστές της ΔΕΗ, αλλά και με εργαζόμενους και τους διοικούντες στην περιοχή μας. Και πράγματι υπάρχουν πολλά περιθώρια βελτιώσεων. Το σημαντικό είναι ότι στη ΔΕΗ έχουν επιβληθεί πάρα πολλά βάρη, τα οποία δεν τις επιτρέπουν να είναι υγιείς και ανταγωνιστικοί. Χρεώνονται δηλαδή βάρη, τα οποία μετακυλίονται υποχρεωτικά στους καταναλώτες. Αυτό δεν μπορεί να γίνεται. Εάν θέλουμε συνθήκες υγιούς ανταγωνισμού, πρέπει να επιτρέψουμε στη ΔΕΗ να λειτουργήσει όπως θα ήθελε, όπως θα έπρεπε. Χωρίς βάρη, έτσι ώστε να αναπτυχθεί, να εφαρμόσει όλο το αναπτυξιακό της πρόγραμμα. Στον τομέα αυτό, ασφαλώς, σημαντική παράμετρος θα είναι η δημιουργία της 5ης μονάδας, η οποία θα δώσει ανάσα στην περιοχή, θα δημιουργήσει θέσεις εργασίας. Είναι ήδη, όπως και εσύ γνωρίζεις και οι τηλεθεατές μας, δρομολογημένη αυτή η διαδικασία. Έχουν οριστικοποιηθεί οι μελέτες, έχει εξασφαλιστεί η χρηματοδότηση και άρα μπορούμε να είμαστε αισιόδοξοι ότι σε λίγους μήνες θα έχει ξεκινήσει η διαδικασία αυτή. Μάλιστα. Της δημιουργίας της 5ης μονάδας. Πολύ σημαντικό έργο. Είναι σημαντικό παράλληλα με την υλοποίηση του αγωγού ΤΑΠ, έτσι, το οποίο και αυτό θα φέρει χρήματα στην περιοχή. Θα δημιουργήσει θέσεις εργασίας. Άρα μπορούμε να αισιοδοξούμε. Έχουμε κάθε λόγο να αισιοδοξούμε. Εκτός κι αν όλος αυτός ο ισχυριασμός ανατραπεί από τις κακοφωνίες που ακούγονται στο πλαίσιο της προεκλογικής περίοδου. Τι εννοείς κακοφωνίες? Εννοώ όλες αυτές τις λαϊκίστικες φωνές που μας βάζουν σε μια διαδικασία να πιθανολογούμε ότι αυτή η χώρα μπορεί ξαφνικά να βρεθεί εκτός Ευρώπης, πράγμα που συνεπάγεται ότι θα πάψουν να εισραίουν όλα αυτά τα κονδύλια από το ΕΣΠΑ, θα πάψει προφανώς η νέα δανειοδότηση για αναπτυξιακές παρεμβάσεις και θα κινδυνεύουμε να περιθωριοποιηθούμε και να σταματήσουν όλα αυτά τα επενδυτικά προγράμματα. Και δεν είναι μόνο αυτά. Προσφάτως, σε μια επίσκεψή μου στο Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης, με πολύ χαρά πληροφορήθηκα ότι από το επιχειρησιακό, από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, μέσω του αναπτυξιακού νόμου, από τα 1 δισεκατομμύριο 600 εκατομμύρια, τα 800 περίπου εκατομμύρια
προορίζονται για τη Δυτική Μακεδονία, για την περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας. Τι θα γίνει με αυτά τα χρήματα, τι θα γίνει με αυτά τα επενδυτικά σχέδια. Έχουν όλα παγώσει. Έχουν όλα παγώσει. Μιχάλη, να σου πω λίγο κάτι. Δεν μ' αρέσει να κινδυνολογώ, αλλά πραγματικά διερωτώ με. Θα καταγγείλουμε τις δανειακές συμβάσεις και θα εξακολουθήσει να εισραίει χρήμα σε αυτή τη χώρα. Αυτοί οι κακοί δανειστές μας θα εξακολουθήσουν να χρηματοδοτούν τέτοια προγράμματα. Ποιος μπορεί να το πιστέψει? Θα επηρεάσει και την τοπική κοινωνία της Δυτικής Μακεδονίας. Αναπόφευκτα όλη τη χώρα. Υπάρχουν project έτοιμα για υλοποίηση. Υπάρχει σοβαρό ζήτημα το οποίο... Είναι έτοιμα, είναι όρημα. Πρέπει να απαντηθούν. Περιμένουμε ζεστό χρήμα, για αυτό που μιλάμε τόσο καιρό, για την ανάπτυξη. Περιμένουμε ζεστό χρήμα. Αντεπόρτας που λένε. Μπροστά μας. Είμαστε για να μπούμε σε περιπέτειες. Είμαστε για να παγώνουμε τέτοια επενδυτικά σχέδια. Έχουμε την πολυτέλεια. Ακριβώς. Πρόκειται για παραλογισμό πραγματικά, διότι έρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ. Με συγχωρείς, παρακαλώ. Όχι, συνέχισε, γιατί θέλω να πάμε μετά στον πρωτογενή τομέα. Έρχεται ο συνασπισμός της ριζοσπαστικής αριστεράς, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, και λέει, ωραία, αφού πετύχαμε πλεόνασμα, αφού πετύχαμε ισοσκελισμένο προϋπολογισμό, άρα δεν χρειαζόμαστε πλέον νέα δανεικά. Και άρα μπορούμε να λειτουργήσουμε στο πλαίσιο της εσωτερικής διαχείρισης αυτών των χρημάτων. Ναι, αλλά η καταγγελία των μνημονίων, η καταγγελία των εφαρμοστικών νόμων θα μας οδηγούσε πάλι στα ελλείμματα. Τα ελλείμματα τα εξαφανίσαμε ακριβώς διότι εφαρμόστηκαν αυτοί οι νόμοι. Ακριβώς επειδή εφαρμόστηκε το μνημόνιο. Με την καταγγελία του γυρνάμε πίσω στα ελλείμματα, γυρνάμε πίσω στην έλλειψη χρηματοδότησης, μιλάμε πίσω στον υψηλό δεν θα πάψει να υπάρχει δανεισμός. Το ερώτημα είναι με τι επιτόκιο θα δανειζόμαστε. Θα εξακολουθήσουμε, δεν έχουν απαντηθεί αυτά τα ζητήματα από το ΣΥΡΙΖΑ. Θα εξακολουθήσει να βγάζει έντουκα γραμμάτια ή θα λειτουργήσει με το εσωτερικό χρήμα. Τουναντίον, αντί να απαντηθούν αυτά, ακούγονται άλλες προτάσεις. Θα κόψουμε χρήμα μονομερός, με δική μας πρωτοβουλία, θα κόψουμε ευρώ και μέσω αυτού θα ικανοποιήσουμε τις εσωτερικές μας ανάγκες. Δεν μπορεί να λέγονται τέτοια πράγματα. Δεν είναι σοβαρές προτάσεις αυτές. Και σε πληροφορώ ότι ο κόσμος δεν τις πιστεύει. Δεν τις εμπιστεύεται. Δεν ξέρω ποιο θα είναι το τελικό εκλογικό αποτέλεσμα. Εγώ αυτό που βλέπω πάντως είναι ότι ο κόσμος δεν θέλει λαϊκισμό. Δεν θέλει υποσχέσεις, τις οποίες καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί να υλοποιηθούν. Έχω μπροστά μου πραγματικά τις τελευταίες παραφωνίες που εκφράστηκαν από υψηλόβαθμα στελέχη, όχι κατώτερα, υψηλόβαθμα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, και αναρωτιέμαι πώς μπορεί να μεταβάλουν από τη μία μέρα στην άλλη τον πολιτικό τους λόγο. Τι λέει δηλαδή, έτσι εντελώς ενδεικτικά. Ναι, τι λέει δηλαδή ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι δεν αναγνωρίζει τη συμφωνία που έχει συνάψει η χώρα μας με την Κόσκο για τον Πειραιά. Δρίτσα. Τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει αυτό για τις επιχειρήσεις που συνεργάζονται με την Κόσκο? Για τις επιχειρήσεις που έκαναν το λιμάνι του Πειραιά αφετηρία εισόδου των προϊόντων της στη Βαλκανική. Θεωρείς ότι θα είναι ένα κακό δεδομένο? Τι λες? Θα θεωρείς ότι είναι κακό δεδομένο για μελλοντικές επενδύσεις αυτό? Θα ανατρέψει. Μα εδώ δεν μιλάμε για τις μελλοντικές. Εδώ μιλάμε ότι θα ανατρέψει και τις υφιστάμενες. Τι θα γίνει στο ζήτημα της ιδιωτικής, του ιδιωτικού τομέα της υγείας? Ήτανε τις προάλλες ένας στελεχός του σε ένα συνέδριο ιατρικό, ο κύριος Κουρουμπλής, και λέει, δεν προβλέπει το πρόγραμμά μας. Συμπληρωματικά, λέει, ο ιδιωτικός τομέας υγείας. Τι θα πει συμπληρωματικά? Θα καταργήσουμε τις κλινικές? Τι θα γίνει με τον κόσμο που εργάζεται εκεί πέρα? Παράλογες εκφράσεις. Παράλογες τοποθετήσεις. Στον τομέα των σωμάτων ασφαλείας. Θα αφήσουμε άοπλη την αστυνομία μπροστά σε ανθρώπους οι οποίοι υπό το κράτος μιας οργής, θα πω εγώ, στην καλύτερη περίπτωση, μπορεί να χτυπούν αυτούς τους ανθρώπους, τους αστυνομικούς, οι οποίοι υπερασπίζονται με τη ζωή τους για ένα μισθό
για την υπηρεσία τους, τους θεσμούς, τους συμπολίτες μας, τα καταστήματά μας. Τι θα κάνουμε, θα τους κάνουμε θύματα, θα τους ρίξουμε βορρά στις διαθέσεις κάποιων τέτοιων ανθρώπων, κάποιων τέτοιων διαθέσεων. Να πάμε λίγο στον πρωτογενή τομέα. Ασφαλώς. Γιατί ξέρω ότι έχεις πολλές σχέσεις με τους ανθρώπους της κτηνοτροφίας, του αγροτικού τομέα. Αναπόφευκτα, Τι γιατί ένα εκεί? πολύ μεγάλο κομμάτι αυτής της κοινωνίας και της οικονομικής δραστηριότητας της περιοχής βασίζεται στον πρωτογενή τομέα. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση, Στάθη, θα βοηθηθούν καθόλου οι αγρότες από εδώ και πέρα και οι κτηνοτρόφοι? Άκουσε με λίγο. Κατά καιρούς έχουν υπάρξει προγράμματα, τα οποία μπορεί να ήταν κάποια από αυτά σε εσφαλμένη βάση, αλλά πάντως αυτό που λένε οι ίδιοι αγρότες και οι ίδιοι γεωργοί, οι ίδιοι παραγωγοί, είναι θέλουμε μια ασφάλεια. Μη μας λες τη μία χρονιά αυτό και την άλλη το αλλάζεις. Πρέπει να κάνουν και αυτοί, έχουν και αυτοί το επενδυτικό τους πλάνο. Τι να κάνω, να αυξήσω την παραγωγή μου. Υπάρχουν οι προϋποθέσεις για απορρόφηση των προϊόντων σε τιμές ανάλογες του κόστους παραγωγής. Τι λένε οι κτηνοτρόφοι? Τι λένε οι κτηνοτρόφοι? Ας αποσαφινιστεί επιτέλους το πλαίσιο των βοσκοτόπων. Δεν είναι δυνατόν τη μία χρονιά να αποζημιώνομαι με 10 και την άλλη να αποζημιώνομαι με 6. Ασφαλώς και πρέπει να εστιάσουμε την προσοχή μας σε αυτό το τομέα. Πρέπει να βρούμε λύσεις. Υπάρχουν προβλήματα με τις ταυλικές εγκαταστάσεις, με την τακτοποίησή τους, με την ομοιοποίηση. Υπάρχει και θέμα προστίμων που υπάρχει, ταλανίζει. δυστυχώς υπάρχει. Αυτό νομικά μπορούμε να το αποφύγουμε, το θέμα των προστίμων? Να σου πω λίγο κάτι. Εκεί πρέπει να υπάρξει νομοθετική ρύθμιση. Δηλαδή, η εξατομικευμένη, η κατά περίπτωση προσφυγή στη δικαιοσύνη και κόστος έχει δυσβάσταχτο για τους ίδιους τους προσφεύγοντες και χρονοβόρο μπορεί να αποδεχθεί και τελικά αναποτελεσματικό. Μπορείς να ετοιμάσεις μια τροπολογία μόλις γίνεις βουλευτής για αυτά τα θέματα? Μιχάλη, δεν θέλω να λέω τέτοια πράγματα. Να σου πω λίγο κάτι. Ένας γενικός κανόνας, μια τροπολογία, μπορεί να μην αντιμετωπίζει το ειδικό πρόβλημα κατά περίπτωση ενός ανθρώπου που βρίσκεται σε ειδικές συνθήκες. Πρέπει να δούμε εκείνες τις λύσεις που θα ενσωματώνουν όλους αυτούς τους παραγωγούς σε μια νόμιμη διαδικασία λειτουργίας. Πρέπει να γίνει, είναι ανάγκη για την περιοχή. Είναι ανάγκη για τις οικογένειές τους. Υπάρχει όμως πρόταση σε αυτή την περίπτωση για να γίνει κάτι που να τους λύσει το πρόβλημα. Ήδη υπήρξε, ήδη εφαρμόστηκε, αλλά δεν ήταν ικανή να ενσωματώσει όλες τις ειδικές περιπτώσεις. Άρα πρέπει να σκύψουμε πάνω στο πρόβλημα. Πρώτη στο μέλημα δηλαδή είναι αυτό, να βοηθήσουμε και αυτούς τους ανθρώπους που έχουν σοβαρές ανάγκες επιβίωσης. Ασφαλώς. Να σου πω λίγο κάτι. Για την ίδια την περιοχή, εγώ δεν το περιορίζω μόνο στους ίδιους. Εγώ λέω και για την περιοχή μας. Το ΑΕΠ της περιοχής μας. Πρέπει να προστατεύσουμε το ΑΕΠ της περιοχής μας. Άρα, πρέπει να βρούμε λύσεις σε αυτά τα ζητήματα. Εγώ αυτό που έχω υποσχεθεί, δεν θα σου πω ότι με μία τροπολογία θα τα λύσω όλα. Θα ήταν πολύ λαϊκίστικο για να το ακούσει αυτό από μένα. Αυτό που έχω υποσχεθεί είναι να συνεργαστώ με τους εκπροσώπους των επαγγελματικών φορέων, να συνεργαστώ με τις υπηρεσίες που και εμπειρία και γνώση ειδικοί διαθέτουν, να σηκώσουμε τα μανίκια επάνω και να καθίσουμε, να δουλέψουμε, να βρούμε εκείνες τις προτάσεις οι οποίες θα μπορούν να διαφοροποιήσουν ενδεχομένως ή να ενσωματωθούν αυτές τις προτάσεις στο θεσμικό πλαίσιο, έτσι ώστε να καταστήσει βιώσιμη την λειτουργία αυτού του τομέα. Και βέβαια, και είναι βέβαια και ένα νομικό ζήτημα το οποίο μπορεί να σταθεί. Πάντα έχει τις νομικές του διαστάσεις. Ναι. Έτσι. Πάντα άλλοι δεν τα γνωρίζουν όμως, Στάθη. Είναι θέμα αυτό. Να μην γνωρίζεις το νομικό πλαίσιο. Είναι ζήτημα αυτό. Κοίταξε, στην Βουλή, το γνωρίζεις κι εσύ ασφαλώς, έχεις ασχοληθεί με κοινοβουλευτικά θέματα για πολλά χρόνια. Υπάρχουν νομοπαρασκευαστικές επιτροπές. Δεν περιμένει κανείς από τον νομικό βουλευτή να καταρτήσει ενδεχομένως το νομοσχέδιο, αλλά ένα αν και ένα και μπορεί να καθορίσουν τελικά την αποτελεσματικότητα ενός νομοσχεδίου. Εκεί, ενδεχομένως και χωρίς μετριοφροσύνη, λέω ότι η νομική μου κατάρτιση νομίζω ότι μου επιτρέπει να δω αυτές τις ιδιαιτερότητες, να τις εντοπίσω. Να πούμε κάτι για την Κούνα. Τι έχουμε στη Κούνα Ασφαλώς. Και τι αναμένεται να αντιμετωπίσουμε μπροστά μας? Κοίταξε, εγώ πάλι θα επικαλεστώ τους ίδιους τους απασχολούμενους σε αυτόν τον τομέα. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να τα ξέρει όλα. Πρέπει να πάμε στους ειδικούς. Αυτό λοιπόν που ακούω
από τους εκπροσώπους και από τους απασχολούμενους στον τομέα της γούνας είναι ότι η γούνα, το αυτονόητο ίσως, είναι ένα χρηματιστηριακό προϊόν. Στο βαθμό δηλαδή που υπάρχει ένας διεθνής ανταγωνισμός σε αυτόν τον τομέα, οι τιμές καθορίζονται από τη ζήτηση και από την προσφορά. Υπ' αυτή την έννοια, πάντα θα υπάρχουν πάνω και κάτω, ups and downs που λένε στους οικονομικούς αγγλιστή όρους. Έτσι. Αυτό θα σημαίνει πάντοτε. Το ζήτημα είναι και οι ίδιοι και οι εκπρόσωποι τους και τα συλλογικά τους όργανα, που δουλεύουν πολύ σκληρά, είναι γεγονός, το έχουν αποδείξει, καταθέτουν συνεχώς προτάσεις και πέτυχαν την άρση κάποιων προβλημάτων που είχαν εμφανιστεί, ιδίως με την φορολόγηση, με την επιβολή του φόρου πολυτελείας στα προϊόντα της γούνας, με την κατάργηση δηλαδή αυτού. Αυτό λοιπόν που ζητάνε είναι να τους επιτρέψουμε, να τους δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις εξωστρέφειας. Τι, να τους βγάλουμε σε εκθέσεις. Να τους βοηθήσουμε να προβάλλουν το έργο τους, τα προϊόντα τους. Αυτό είναι ένα από τα ζητήματα. Κατά τα άλλα, έχει αναπτυχθεί ιδιαίτερα η πολύ σημαντική δραστηριότητα των γουνοφόρων. Με αναγκάζεις τώρα να πω ότι και σε αυτό το ζήτημα, από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, υπήρξε διγλωσία. Το οικολογικό του σκέλος είπε όχι. Τα καταργούμε, το σταματάμε. Οι τοπικοί εκπρόσωποι είπαν τα υπερασπιζόμαστε. Με να δούμε ποια θα είναι η τελική του συμπεριφορά και σε αυτό το ζήτημα. Μάλιστα. Και κάτι πριν πάμε προς το τέλος της συζήτησής μας, θέλω λίγο να μου πεις για κάποιους ανθρώπους που έχουν προβλήματα με τον ΟΑΕ, με το ΙΚΑ, με τα ασφαλιστικά ταμεία και αντιμετωπίζουν ίσως και την ποινική δικαιοσύνη απέναντί τους τώρα αυτή τη στιγμή. Γιατί ξέρουμε πως είναι η αγορά είναι σκοτωμένη, δεν τρέχει τίποτα αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει ρευστότητα. Οι άνθρωποι δεν μπορούν να πληρώσουν τις εισφορές τους. Μπορεί να υπάρξει έρευνα για αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, εκτός από τις 100 δόσεις, εκτός από όλα αυτά, μπορούμε να τους δώσουμε μια ανάσα. Πιστεύεις ότι είναι εφικτό? Μιχάλη, είναι αναγκαίο. Εγώ δεν θέλω να εξοραίσω κάποια πράγματα τα οποία δεν έγιναν με τον τρόπο που θα έπρεπε να γίνουν. Και αν θέλεις, μέσα από τα όργανα, είχα ασκήσει την κριτική μου τα 2,5-7 χρόνια και στα κλιμάκια της κυβέρνησης που είχαν επισκεφτεί την περιοχή, αλλά και με υπομνήματά μου, και είχα πει ότι δεν πρέπει να αφήσουμε τον κόσμο να περιθωριοποιηθεί. Δεν πρέπει να αφήσουμε τον κόσμο να μείνει εκτός δραστηριότητας. Είναι εγκληματικό. Πρέπει να βρεθούν λύσεις σε αυτό το ζήτημα. Ναι, ήταν μία βελτίωση σε σχέση με το υφιστάμενο τότε καθεστώς, οι δόσεις 172 κατά περίπτωση αποπληρωμής. Αλλά πάντως, το δεδομένο είναι, Μιχάλη, ότι εάν δεν ελαφρυνθεί ο οικογενειακός προϋπολογισμός, εάν δεν υπάρξει αγοραστική δύναμη, όσα τέτοια μέτρα και να εφαρμοστούν, δεν θα είναι βιώσιμες αυτές οι δραστηριότητες. Άρα ναι, σε πρώτο χρόνο, να αναζητήσουμε τις δυνατότητες, εξαντλώντας τα δημοσιονομικά μεγέθη, εξαντλώντας τις αντοχές της ελληνικής οικονομίας, για να βρεθούν επικέστερες λύσεις, χωρίς όμως να βλάπτουμε την βιωσιμότητα των ασφαλιστικών ταμείων, διότι αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι ζητούν και χρειάζονται περίθαλψη, χρειάζονται συντάξεις, χρειάζονται κοινωνικές παροχές. Εκεί λοιπόν να βρεθεί η λεπτή ισορροπία που θα επιτρέψει στους ελευθεροεπαγγελματίες, οι οποίοι έχουν πληγεί, η ιδιωτική οικονομία, οι επιχειρήσεις, οι ελεύθεροι επαγγελματίες έχουν πληγεί σε πολύ σημαντικό βαθμό. Μην ξεχνάμε ότι το τεράστιο μέρος της ανεργίας προήλθε από ανθρώπους που χάσαν τις δουλειές τους από τον ιδιωτικό τομέα. Εγώ αυτό πιστεύω. Εγώ πιστεύω, αυτό πρεσβεύω ιδεολογικά, στον μικρό ελεύθερο επαγγελματία, στον μικρό κεφαλαιούχο. Την αγορά της οικονομίας. Αυτόν στην αγορά της οικονομίας. Αυτόν που επενδύει στη δουλειά του, αυτόν που δημιουργεί μία ακόμα θέση εργασίας στην κοινωνία. Κάτι τελευταίο πριν κλείσουμε. Θέλω να μου πει ο Στάθης Κωνσταντινίδης, με το χέρι στην καρδιά, τι σημαίνει για σένα, Στάθη, η λέξη Νέα Δημοκρατία. Τι σημαίνει νεοδημοκράτης. Είναι αρκετοί πικραμένοι νεοδημοκράτες που έχουν φύγει από το σπίτι, όπως λένε, της Νέας Δημοκρατίας.
Θέλω να μου πεις τι σημαίνει για σένα η Νέα Δημοκρατία και τι σημαίνει το μέλλον της Νέας Δημοκρατίας για σένα. Η Νέα Δημοκρατία έχει συνέχεια. Ασφαλώς δεν μπορούμε να παραβλέψουμε τα όποια λάθη έχουν συμβεί, αλλά πάντως οφείλουμε να υπερασπιστούμε την ιδεολογία της. Ομολογώ ότι σε μια κατάσταση, σε μια περίοδο οικονομικού πολέμου, η Νέα Δημοκρατία δεν υπερασπίστηκε το πρόγραμμά της σε όλη την έκταση. Δεν υπερασπίστηκε την ιδεολογία της. Αλλά η Νέα Δημοκρατία προτάσει το συμφέρον της χώρας. Αυτή τη στιγμή η χώρα χρειαζόταν σταθερότητα, εξυγίανση και γι' αυτό έπρεπε να ληφθούν κάποια άμεσα και γι' αυτό σκληρά μέτρα. Από εκεί και πέρα την επόμενη ημέρα η Νέα Δημοκρατία πρέπει να εκφράσει και να υλοποιήσει αυτό που πραγματικά πιστεύει. Τι πιστεύει η Νέα Δημοκρατία? Πιστεύει στον κοινωνικό φιλελευθερισμό. Στο μικρό κράτος που θα ασκεί τον έλεγχο, στην ιδιωτική οικονομία που θα παράγει τον πλούτο, ο οποίος θα δίνει το μέρισμα για την αναδιανομή του στα ασθενέστερα στρώματα της κοινωνίας. Αυτό πρεσβεύει, αυτό πρέπει να υπερασπιστεί. Τα εθνικά μας θέματα, τις πηγές πλούτου, αυτό που δηλαδή έγινε το τελευταίο διάστημα, γιατί νομίζω ότι ξεχνάμε ότι για πρώτη φορά έγιναν τόσα σημαντικά βήματα πρόοδου στην αξιοποίηση των πετρελαϊκών κοιτασμάτων της χώρας, του φυσικού αερίου, έτσι. Δρομολογήθηκαν διαδικασίες. Έγιναν έρευνες για πρώτη φορά. Αυτά υπερασπίζεται η Νέα Δημοκρατία. Δεν μου είπες όμως την προσωπική σου σχέση με τη Νέα Δημοκρατία. Όταν ακούς τη λέξη Νέα Δημοκρατία, όταν βλέπεις τα εμβλήματά της, τα σύμβολά της, ξέρω ότι από μικρό παιδί μεγάλωσες με τα ιδανικά και τις αρχές και τις αξίες της Νέας Δημοκρατίας. Έτσι, τι αισθάνεσαι, η καρδιά σου τι λέει? Είναι αυτό που σου είπα προηγουμένως. Η Νέα Δημοκρατία πιστεύει στο φιλελευθερισμό, άρα είναι προσωποκεντρική η προσέγγιση της. Πιστεύει στον άνθρωπο, πιστεύει στις ικανότητες του ανθρώπου, πιστεύει στα ιδανικά του ελληνισμού, πιστεύει στην υπεράσπιση των εθνικών ζητημάτων. Αυτό έκανε πάντα. Αυτό έκανε πάντα και το έκανε ενδεχομένως και με πολιτικό κόστος. Η Νέα Δημοκρατία ήταν αυτή που μας έβαλε με τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, τον ιδρυτή της, στην Ευρώπη και σήμερα είμαστε ανάμεσα, είμαστε σε αυτό το ασφαλές πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Φαντάσου σήμερα αυτή η χώρα να μην είχε μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να ήταν μόνη της. Πώς θα είχε αντιμετωπίσει, διότι καμιά φορά ακούω και αυτή τη σκέψη. Αν δεν είχαμε μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ίσως να ήμασταν καλύτερα. Αλήθεια, πώς θα είχαμε αντιμετωπίσει το τσουνάμι, το οικονομικό τσουνάμι που ξεκίνησε από την Αμερική τότε με τα τοξικά δάνεια και ομόλογα και κατέκλυσε την Ευρώπη και κυρίως τον Νότο, τον Ευρωπαϊκό Νότο. Πώς θα είχαμε σταθεί στα πόδια μας αν δεν ήμασταν σε αυτό το πλαίσιο. Λοιπόν, εμείς οφείλουμε να επιμείνουμε στον ευρωπαϊκό προσανατολισμό της χώρας και να εξορθολογήσουμε, να εξυγχρονίσουμε τις δομές μας, ούτως ώστε να γίνουμε ανταγωνιστικοί στο διεθνές περιβάλλον. Δεν έχουμε άλλο τρόπο επιβίωσης. Αυτός είναι. Είναι μονόδρομος. Ευρώπη δηλαδή. Ασφαλώς. Ευρώπη και μόνο Ευρώπη, ευρώ. Και βέβαια παρά τις δυσκολίες, θεωρείς ότι θα φύγουν οι δυσκολίες, θα έρθουν καλύτερες ημέρες για τη χώρα? Ναι, το πιστεύω ήδη και αυτό σχετίζεται με την εκβίαση αυτής της εκλογικής διαδικασίας. Ήδη είχαν αρχίσει να φαίνονται τα πρώτα σημάδια βελτίωσης, τα πρώτα σημάδια ανάκαμψης. Και θα μου επιτρέψεις να πω ότι γι' αυτό και ο ΣΥΡΙΖΑ προσπάθησε με κάθε τρόπο να υπονομεύσει τη διαδικασία εκλογής Προέδρου, διότι δεν ήθελε επουδενή να φανούν αυτά τα πρώτα σημάδια. Να αναθαρρύνει ο κόσμος, να πιστέψει ότι οι θυσίες του πιάνουν τόπο. Διότι ουσιαστικά θα ακυρωνόταν η πολιτική του πρόταση. Ένα τελευταίο μήνυμα για τους τηλεθεατές. Τα μηνύματα τα παίρνουμε από τους πολίτες, δεν τους τα δίνουμε. Τα μεταφέρουμε, τα αναπαράγουμε ενδεχομένως. Εγώ βλέπω ότι ο κόσμος είναι προβληματισμένος. Έχει περάσει πολλά, αλλά δεν θέλει να πάνε κόπη του χαμένη. Εγώ βλέπω ότι ο κόσμος θέλει να συζητήσει, να ακούσει προτάσεις,
να του μεταδώσουμε μια αισιοδοξία, να του πούμε ότι είμαστε κοντά στη μεταμνημονιακή Ελλάδα και είναι έτοιμος να υποστηρίξει αυτή την πρόταση. Είναι έτοιμος να υπερασπιστεί αυτά που πέτυχε. Γιατί αυτά που συνέβησαν στην Ελλάδα τα πέτυχε η χώρα με την υποστήριξη των πολιτών της, του κόσμου, της κοινωνίας. Ποτέ άλλοτε δεν επιδείχθηκε τόση ανοχή και τόση αντοχή. Πίστεψε ο κόσμος αυτή την προσπάθεια, κατάλαβε ο κόσμος ότι ήταν αναπόφευκτο να περάσουμε από το δύσκολο δρόμο προκειμένου να δούμε τη χαραυγή μιας νέας χώρας. Μάλιστα, με αυτό νομίζω ότι έκλεισες καταπληκτικά. Να σε ευχηθώ καλή επιτυχία, Στάθη, στον αγώνα σου και στο έργο σου. Και βέβαια να πούμε ότι, να επενθυμίσουμε κυρίες και κύριοι, ότι ο Στάθης Κωνσταντινίδης είναι υποψήφιος βουλευτής στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης με το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας. Να σε ευχαριστήσω πολύ, Στάθη, για την παρουσία σου σήμερα στην εκπομπή. Ευχαριστώ και εγώ θερμά που μου δώσετε τη δυνατότητα να επικοινωνήσουμε. Εγώ το ξαναλέω γιατί το πιστεύω αυτό. Θέλω να συγχαρώ και πάλι όλους τους εκπροσώπους, όλους τους υποψηφίους όλων των κομμάτων. Να ευχηθώ να συνεχιστεί αυτό το ήπιο, το ωραίο κλίμα που συναντάμε σήμερα μεταξύ των πολιτικών εκπροσώπων, έτσι, των κομματικών εκπροσώπων. Πολλές φορές, επειδή έχουμε και πολλά κόμματα πλέον, συναντιόμαστε στα ίδια καφενεία και είναι ένα πολύ δημοκρατικό, ένα πολύ ήπιο, ένα πολύ όμορφο κλίμα.